Λοιπόν, τώρα θα φτιάξουμε ένα quiz που θα ανεβάσουμε στην σελίδα ως μια διαδραστηριότητα για να δούμε και τι θα πάρουν και τι θα μάθουν από την σελίδα τα παιδιά και τι θα τους μείνει. Και τώρα θα βρούμε τις ερωτήσεις με εναλλακτικές απαντήσεις. Εσείς τι ακριβώς κάνετε εδώ? Για να το δω. Στο πλαίσιο του προγράμματος του καφεδρίστρου συγκεντρώσαμε κάποιες πληροφορίες σχετικά με αυτό. Στη συνέχεια μελετήσαμε τα έχοντα στοιχεία και καταλήξαμε σε κάποια συμπεράσματα σχετικά με τον χαρακτήρα του και τη δράση του στον ελληνικό χώρο. Με βάση τις πληροφορίες που συγκεντρώσαμε, δημιουργήσαμε μια εκπαιδευτική ιστοσελίδα για να μοιραστούμε αυτά που βρίσκαμε και με άλλα άτομα. Στο μάθημα της ιστορίας φέτος, με τους μαθητές της 6ης τάξης, θα κουβεντιάσουμε για τη νεότερη ελληνική ιστορία. Έτσι ήρθαμε κοντά σε μια προσωπικότητα του Καποδίστρια, ο οποίος ως πολιτικός έδρασε και στον Άθλιο. Σκεφτήκαμε λοιπόν να κάνουμε ένα project που αφορά αυτό το ιστορικό πρόσωπο και να μάθουμε περισσότερα γι' αυτόν. Οι μαθητές αναζήτησαν πληροφορίες και υλικό τόσο μέσα από το διαδίκτυο, όσο και από τη βιβλιογραφία που μπορούσαν να διαβάσουν. Τις μελέτησαν, ανέλυσαν τις πληροφορίες που είχαν, κατέληξαν σε συμπεράσματα και δημιούργησαν δικά τους κείμενα. Όταν ολοκληρώθηκε το πρόγραμμα, η μελέτη, θέλησαν να το παρουσιάσουν. Έτσι καταλήξαμε η παρουσίαση να γίνει σε μια ιστοσελίδα, η οποία θα έχει εκπαιδευτική μορφή με πληροφορίες αυτές που σκέφτονταν τα παιδιά. Γιατί είναι ένα σύγχρονο μέσο ενημέρωσης και μπορεί να έχει πολλούς αποδέκτες. Σε όλη τη διαδικασία τα παιδιά έδρασαν μόνα τους, σε ομάδες και πολλές από τις εφαρμογές στον υπολογιστή τις έχουν πραγματοποιήσει μόνα τους, με μία καθοδήγηση ή και καθόλου.